θα μπορούσα να τα πω και εγώ όπως η προηγούμενη πολιτική. Δεν ομολογώ πως συλλέγω, αλλά πρέπει να την κρατάω στον άκρη. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συμπατριώτες, ζούμε σε μια εποχή νέα, με νέες συνθήκες, με νέες προκλήσεις, νέες ευκαιρίες, αλλά και νέους κινδύνους για την ιδιαίτερη πατρίδα μας. Αυτό που απαιτούν οι νέες συνθήκες για τον τόπο μας είναι ηγεσία, δυναμική και αποφασιστική και όχι πλαταρότητα. Χρειάζονται πολιτικοί που να αγαπούν τον τόπο μας και να αγωνίζονται γι' αυτό. Χρειάζεται να έχουμε όραμα, πρόγραμμα και ουσιαστική δράση και όχι επίπλαστη δραστηριότητα. Το ότι έχουμε κρατήσει ζωντανή τη φλόγα του ελληνισμού τόσα χρόνια και συνεχίζουμε να ζούμε στον τόπο των προγόνων μας είναι χάρη των αγώνων που δόθηκαν και δεν πρέπει. Δεν μπορούμε να ξεχνούμε πως εμείς είμαστε οι κληρονόμοι αυτών των αγώνων και των επιτευγμάτων εκείνων και δεν μπορούμε με αδιαφορία να παρακολουθούμε ή να επιτρέψουμε τη διάδοση της κοινωνίας μας και αυτής της κληρονομιάς. Είμαστε όλοι χρεωμένοι με τα επιτεύγματα αλλά και τα αποτελέσματα της πολιτικής που προηγήθηκε. Η ηθική και πολιτική διαφορά με την αδράνεια στα βορειοϊπειρωτικά θέματα, όπως τα ζήσαμε τα τελευταία χρόνια, τα προβλήματα στην καθημερινότητα του βορειοϊπειρώτη και είναι το αποτέλεσμα της πολιτικής του ΚΕΑ Ομόνοιας. Να θυμηθούμε όμως ποιοι είναι οι πρωταγωνιστές αυτής της περίοδου. Αυτοί που ήταν κι άλλοι με αποστενό προσωπικό και πολιτικό κύκλο του ίδιου του κυρίου Ντούλε. Αυτοί που σήμερα κρύβονται και κάνουν πολιτική λάσπης κάτω από την μέση. Αυτός σήμερα που ζητά να τον ψηφίσουμε και κατά εντολή για να είναι βουλευτής σε μια περιφέρεια που είναι άγνωστη γι' αυτό, που την επισκέπτεται μόνο προεκλογικά και δεν έχει προσφέρει τίποτα. Και αν κάναμε λάθη και αν έγιναν παραλήψεις, εσείς πρέπει να με στηρίξετε ξανά. Αυτό λέει στους ψηφοφόρους βορειοϊππιώτες ο κ. Ντούλες. Τώρα άραγε τι θα αλλάξει. Ποιος τον εμπόδισε τόσα χρόνια. Γιατί αγνοεί προκλητικά ένα στοιχειώδη απολογισμό για αυτά τα χρόνια. Εμείς οι υποψήφοι βουλευτές του Κόμματος των Ελλήνων γνωρίζουμε τον προβληματισμό πολλών που ψήφισαν το ΚΕΑ Ομόνια και εξαπατήθηκαν. Γνωρίζουμε ότι χρειάζονται βαθιές τομές στο πολιτικό σύστημα και πολιτικές αλλαγές στο χώρο μας. Ξέρουμε επίσης πολύ καλά ότι αμέσως πρέπει να απαντήσουμε στα προβλήματα του βορειοϊππιρώτη και του τόπου μας χωρίς καθυστέρηση. Είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε στην πρόκληση να αντιτάξουμε ένα άλλο σχέδιο απέναντι στη σημερινή κατάστασή μας και αποφασισμένοι να ανταποκριθούμε στις ανάγκες και στα προβλήματα των βορειοϊππιρωτών. Να έχουμε ισχυρή φωνή στα εθνικά μας θέματα. Επίκεντρο της πολιτικής μας είναι και θα είναι ο βορειοϊππιώτης και η Βόρειος Ήπειρος. Στις 23 Ιουνίου όλοι οι βορειοϊππιώτες θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να ψηφίσουμε για τον τόπο μας, για την ιστορία μας, για το σήμερα και το αύριο το δικό μας, των παιδιών μας και των επόμενων γενεών. Τα ψέματα έχουν ήδη τελειώσει και τώρα η στιγμή της αλλαγής του πολιτικού σκηνικού στη Βόρεια Ήπειρο. Ζούμε να διανύουμε και διανύουμε μια εποχή εξαιρετικά δύσκολη που οι αξίες, τα λόγια και οι υποχρεώσεις και οι υποσχέσεις έχουν χαθεί. Για μένα η εντιμότητα και το ήθος αποτελούν αυστηρό και απαράδεκτο κανόνα. Σας ζητώ για πρώτη φορά να με εμπιστευτείτε σε έναν αγώνα νίκης με τον Χρήστο Κίτσο και τον Φίλιπ Παρούτσο και τον Κόμμα των Ελλήνων. Και ο Γιώργο Γιάννης. Σας υπόσχομαι να καταβάλω κάθε δυνατή προσπάθεια για μια Βόρεια Ήπειρο, όπως την ονειρευόμαστε, για εμάς και τα παιδιά μας. Ζήτω η πατρίδα, ζήτω ο ελληνισμός. Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ.